Λοιπόν, σήμερα πάμε προς Κερατέα. Έχουμε πάλι φωτογράφηση. Εγώ περίμενα ότι η κίνηση θα μειωθεί τώρα. Όπα ρε. Πες μου δεν ήταν πόθος αυτό το πράγμα. Δεν μου μυρίζει κάτι. Μαλάκες, τι θυμήθηκα τώρα. Παντρεύεται ένας φίλος μου, ωραία. Και λέω το πρωί θα πάω να πλύνω το αμάξι. Σηκώνομαι, πάω, το πλένω και όπως γυρνάω, μαλάκες, είχε σπάσει ένα σωλήνας τώρα από κάποιο βόθρο και μου το έκανε το αμάξι σκατά στην κυριολεξία. Βγήκα να βάλω βενζίνη στο βενζινάδικο και βρώμαγε γάματα. Οπότε ξαναπήγα κατευθείαν στο Λαμπίκο. Και από τότε PTSD. Εδώ και πολύ καιρό γυρίζει μια ιδέα στο κεφάλι μου. Θέλω να κάνω ένα ντοκιμαντέρ με θέμα τις κόντρες. Τι εννοώ? Θέλω να ασχοληθώ, ρε παιδί μου, με τα στέκια. Όχι για να ενθαρρύνω να ξαναρχίσει η τορίμπα στα λιμανάκια, η μαύρη κτλ. Απλά να το καταγράψω, ρε παιδί μου. Γιατί μέχρι στιγμής υπάρχουν μόνο βιντεάκια. Εγώ θέλω να το κάνω ντοκιμαντέρ. Να πάω να βρω ανθρώπους που είχαν ζήσει στην εποχή του 90, ας πούμε, μετά 2000 κτλ. Είναι ένα project που θα πάρει καιρό, θα χρειαστώ και βοήθεια. Το συζητάω και με το φίλο μου τον Πριόβολο, να το κάνουμε μαζί. Γενικά, όπως καταλαβαίνετε και από το κανάλι αυτό, άμα μπείτε μέσα και δείτε τι ανέβαζα παλιά, πάντα με ενδιέφερε αυτό το θέμα. Και η αλήθεια είναι ότι χωρίς να το ξέρω, έχω καταγράψει στην ουσία το Ρίμπα στα τελευταία του. Γιατί πλέον δεν υπάρχει το Ρίμπα όπως ήταν παλιά. Π.χ. το Ρίμπα εγώ το πρόλαβα. Τα λιμανάκια, παρόλο που τα ξέρουμε όλοι, δεν τα έχω προλάβει όμως σαν στέκι. Κατάλαβες. Θέλω να κάνω preserve. Είναι αυτά που λένε, ρε παιδί μου, να θυμούνται οι παλιοί και να μαθαίνουν οι νεότεροι. Κάπως έτσι. Κάτσε να πληρώσουμε τον ταβατζή. Η μαύρη, η βούτα και πολλά άλλα στέκια υπάρχουν μόνο σαν ανάμνηση. Και ξαναλέω, δεν είναι ότι θέλω να τα φέρω πάλι πίσω. Γιατί εντάξει, ναι, είναι επικίνδυνα έτσι. Όλα αυτά ήταν επικίνδυνα που κάνανε παλιά. Τώρα απλά έχει αυξηθεί πάρα πολύ κίνηση στη μαύρη και να θες δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Οπότε κάποια στιγμή στο φθινόπωρο θα το ξαναπώ σε βίντεο. Θα χρειαστώ σίγουρα να ζητήσω δημοσίως για υλικό από παλιά. Βίντεο, φωτογραφίες. Θα χρειαστώ ανθρώπους για συνεντεύξεις που είχαν ζήσει σε εποχές εκείνες. Και ίσως να έχει νόημα να πάμε και επαρχία σε κάποια γνωστά στέκια. Δεν ξέρω πού, οπότε για πείτε. Πού υπάρχουν hot στέκια στην επαρχία? Ή αν δεν υπάρχουν πια, ποια είναι τα θρυλικά στέκια? Να η μπαγκαζιέρα λίγο. Είχα διαβάσει ότι άμα βάλεις καρίνα από κάτω και βγάλεις την μπαγκαζιέρα, δεν κουνάει. Καλά, εντάξει, το Vestrom δεν είναι για να πηγαίνεις με 200, έτσι. Να κάνουμε ένα 0%. Okay, let's go. Λοιπόν, έχουμε φτάσει. Τα λέμε σε λίγο. Τελειώσαμε τη φωτογράφηση. Ο μόνος λόγος που βάζω GPS είναι για τα ραντάρ. Άσε μη φάμε γαμία τσαπού πριν τις διακοπές. Κοίτα τι ωραία που είναι το Πάνιο Όρος, το χιλιοκαμένο Πάνιο Όρος. Φίλε, αυτός είναι ο καλύτερος καιρός για καλοκαίρι. Θυμάστε που λέγαμε για το Vestrom και το σκούτερ? Όταν έχω δουλειά μπροστά εδώ και κάνω χιλιόμετρα, το Vestrom είναι ό,τι καλύτερο, ρε φίλε. Δηλαδή σήμερα θα κάνω συνολικά καμιά 80 χιλιόμετρα και περνάει νεράκι. Νομίζω το καλύτερο θα ήταν να μπορούσα να δανειστώ ένα σκούτερ 3,5 και να κάνω ακριβώς την ίδια δρομή, να δω πώς είναι. Πιστεύω εντάξει και με το Forza, ας πούμε, θα ήταν τέλεια. Από την άλλη, κοιτάω τις τιμές στα Forza και λέω ρε μαλάκα, άσε που ακούω ότι πλέον η Honda δεν είναι όπως η παλιά Honda. Είναι, λέει, λίγο πιο ζημιάρικα από τα παλιότερα Honda. Τώρα αυτό είναι αλήθεια, είναι ψέμα, δεν ξέρω. Η μεγαλύτερη διαφορά θα είναι ότι με το Forza είμαι ένα Beverly ή οτιδήποτε, απλώς θα πήγαινα με ένα 10 ένα 20. Ενώ τώρα πριν ερχόμουν Τέζα. Αυτό με τις τιμές που θα φτάσει όμως, πραγματικά τώρα. Στα μηχανάκια, στα αμάξια. Καλά, εντάξει, σε όλα. Φέτος π.χ. το ενίκιο μου αυξήθηκε κατά 100 ευρώ. Φέτος θα πληρώνω 1.200 ευρώ το χρόνο πιο πολλά σε ενίκιο. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να αυξήσω το εισόδημά μου κατά 200 ευρώ μεσόωρο. Γιατί άμα το αυξήσω κατά 100 ευρώ είμαι στο 0. Πληθωρισμός is real. Τις προάλλες είδα ένα TikTok, είχε να κάνει νομίζω κάτι με μισθούς και τέτοια. Και έγραφε μία από κάτω με 700 ευρώ δεν ζεις και τι να πρωτοκάνεις κτλ. Και εντάξει, εγώ γενικά δεν τσακώνομαι στο Ιντερνετ, αλλά ήθελα να απαντήσω και της γράφω: άμα δεν σου φτάνουν τα 700 ευρώ, μην βγάζεις 700 ευρώ.
Άμα τα 700 ευρώ σου φαίνονται λίγα, βγάλε παραπάνω. Και ξέρεις τώρα, αυτό ακούγεται λίγο χαζό. Το στυλ, τι μου λες τώρα. Ρε φίλε, πραγματικά, άμα το σκεφτείς, είναι τόσο απλό. Αν με τη δουλειά που κάνω βγάζω 700 ευρώ και δεν μου φτάνουνε, τι είναι καλύτερο? Να κάτσω να γκρινιάξω και να περιμένω πότε θα αποφασίσει ο Κούλης ή ο Τσίπρας ή ο Τραμπ να μου ανεβάσει το μισθό και να πάει από 700 στα 800? Δεν θα αλλάξει κάτι. Ή να κάτσω κάτω και να πω: ωραία, βγάζω 700, χρειάζομαι 1000. Πώς θα βγάλω 1200? Ναι, εντάξει, δεν μιλάμε για παράνομα, μιλάμε για νόμιμα. Ρε φίλε, ποιος μίλησε για παράνομα? Πραγματικά μην είστε κλειστόμυαλοι, μην είστε. Αυτό λέγεται στα αγγλικά fixed mindset. Πρέπει να έχετε growth mindset. Και δεν πάω να γίνω τώρα life coach ή πώς το μπούτσο λέγονται αυτοί. Πόσα βγάζεις, τόσα. Σου φτάνουν, όχι, ωραία, κάνε κάτι γι' αυτό. Ρε φίλε, βγάλε μια άκρη. Εφόσον έχεις 2 πόδια, 2 χέρια και δεν είσαι άρρωστος ή ανάπηρος, ας πούμε. Και εγώ, ρε φίλε, τι νομίζεις? Πριν κάποια χρόνια έβγαζα τίποτα. Τον κατώτατο, ας πούμε. Δεν λέω ότι βγάζω πολλά λεφτά τώρα, αλλά είμαι κομπλέ. Και δεν έχει σημασία που οδηγάω Vestrom και δεν οδηγάω Tracer, ας πούμε. Θα μπορούσα να είχα Tracer άμα ήθελα να πάρω ένα δάνειο, θα το είχα. Πλέον σκέφτομαι πολύ πιο όρημα. Γιατί στο τέλος της ημέρας το Tracer και οποιοδήποτε άλλο μηχανάκι είναι απλά παιχνίδια. Και είναι παιχνίδια που με το που τα αγοράσεις χάνουν αξία. Όχι μόνο χάνουν αξία, σου λέει, ξέρω εγώ, το Tracer κάνει 12.500, αλλά δεν σου φτάνουν τα λεφτά. Οπότε βάλεις δάνειο με επιτόκιο, ξέρω εγώ, γάμισέ τα και από 12.500 που το αγοράσεις εν τέλει 18, ξέρω εγώ. Τυχαία το λέω το 18. Και με το που το αγοράσεις, την άλλη μέρα έχεις χάσει το 20% της αξίας του. Και σε 2 χρόνια έχεις χάσει άλλο τόσο. Η καλύτερη συμβουλή που μπορώ να δώσω: να αλλάξετε τρόπο σκέψης και να μην είστε παθητικοί. Μην περιμένετε από τους άλλους να σας σώσουν, είτε είναι οι γονείς σας είτε είναι το κράτος. Βλέπω τύπους τώρα στην ηλικία μου και περιμένουν από τους γονείς. Άμα είσαι 30 χρονών, θα πρέπει να ψάχνεις τρόπο να βοηθήσεις τους γονείς σου, όχι να ζητήσεις. Και δεν είναι δύσκολο να βγάζεις λίγο παραπάνω λεφτά. Υπάρχουν 1000 τρόποι, ρε φίλε. Από το να πιάσεις μια δεύτερη δουλειά, από το οτιδήποτε, ρε φίλε. Εγώ προσωπικά προτιμώ να βρίσκω τρόπους να μην ανταλλάζω το χρόνο μου για χρήμα. Δεν έχω φτάσει ακόμα εκεί πέρα, αλλά αυτός είναι ο στόχος μου. Πραγματικά εξοργίζομαι όταν ακούω παιδιά της γενιάς μου να κλαίνε, ρε φίλε. Και να σου πω για κάτι, εγώ δεν έχω πτυχία. Σου λέει άλλος, έχω, ξέρω εγώ, 4 πτυχία και βγάζω 900 ευρώ επειδή δουλεύω, ξέρω εγώ, στο Everest. Ωραία, να σε λυπηθώ? Δεν καταλαβαίνω. Το ότι εσύ επέλεξες π.χ. να σπουδάσεις κάτι άσχετο, κάτι άκυρο, απλά για να σπουδάσεις, απλά για να πας σε μια επαρχία, να στα βάζει ο πατέρας σου τα λεφτά και να κάτσεις 7 χρόνια να τον παίζεις και μετά να μου λες ότι έχω 4 πτυχία και δεν έχω μία. Ρε φίλε, να σου πω κάτι. Ναι, μπορεί να μην σε βοηθάει η χώρα σου, αλλά οκ. Εφόσον κάθεσαι εδώ, βρες την άκρη σου. Δηλαδή, κάθεσαι εδώ, βρίζεις τη χώρα σου και συνεχίζεις και κλαις. Εγώ πλέον δεν κάνω παρέα με τέτοια άτομα. Θέλω ο περίγυρός μου να είναι άνθρωποι με λογική. Να έχουν στόχους, να κάνουν πράγματα. Γιατί ξέρεις τι λένε, είσαι ο μέσος όρος των 5 ανθρώπων γύρω σου. Οπότε, άμα γύρω σου είναι παθητικοί, δουλεύουν 9-5 και μετά, ξέρω εγώ, τα χαλάνε σε μαλακίες και δεν έχουν μία στο τέλος, αλλά έχουν και το μηχανάκι του στο καλό, τι να το κάνω αυτό? Προτιμώ να οδηγάω ένα Vestrom και να είμαι άνετος. Είναι σαν να μου λες ότι είσαι χοντρός και να μου κλαίγεσαι που είσαι χοντρός. Κατάλαβες που το πάω? Να σε λυπηθώ που είσαι χοντρός. Επιλογή σου είναι εν τέλει. Σας είπα εδώ πέρα, θα λέω ό,τι μου κατέβει, έτσι. Ό,τι σκέφτομαι. Αυτή την περίοδο αυτά σκέφτομαι. Βάσει και θα αλλάξουμε καμιά άποψη στα σχόλια και συζητήσουμε λίγο. Σας λέω, καλά τα μηχανάκια, καλά τα χόμπι, καλά τα παιχνίδια. Αλλά πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε. Η ζωή δεν είναι μόνο Σούζα Μπάντα και Λεζάντα. Μ' αρέσει πολύ αυτή η πόλη, ρεμάκες. Και αυτός είναι και ένας λόγος που ξεκίνησα πολεμικές τέχνες και να κάνω παρέα με fighters. Λόγω του mindset. Ένας fighter δεν μπορεί να περιμένει από τους άλλους. Δεν μπορεί να περιμένει από τον διαιτητή, ας πούμε. Δεν μπορεί να περιμένει από τον αντίπαλό του να έχει μια κακή μέρα. Ο fighter θα παλέψει, θα κάνει την προετοιμασία του για να κερδίσει με τη δική του προσπάθεια. Μπορεί να αποτύχει, αλλά με το mindset αυτό πετυχαίνει στη ζωή. Αυτό είναι το point. Λένε, ας πούμε, ότι άμα κάνεις κάτι δύσκολο από επιλογή σου, ας πούμε πάλι, αυτή η μία μισή ώρα που θα κάνεις προπόνηση θα είναι κόλαση. Είναι πάρα πολύ δύσκολη πάλι. Δεν συγκρίνεται με καμία μπάλα, με κανένα μπάσκετ, έτσι. Μετά την προπόνηση δεν έχεις τη τάση να γκρινιάζεις για μαλακίες. Επίσης δεν ευριάζεις για μαλακίες και ό,τι μικροπροβλήματα έχεις δεν είναι αστεία. Δεν έχετε δει, ας πούμε, κάποιους στο TikTok βγαίνουν και λένε αχ, τι μου συνέβη σήμερα.
Πήγα να πάρω καφέ, ξέρω εγώ, και μου έδωσε ένα καλαμάκι που ήταν σπασμένο. Και το κάνει θέμα. Καλά, γενικά είναι γεγονός ότι είμαστε πάρα πολύ soft πλέον. Και κάθε νέα γενιά που έρχεται γίνεται ακόμα και πιο soft. Hard times create hard people. Hard people create easy times. Easy times create soft men. Ή weak men, κάπως έτσι. Και αυτό είναι τεράστια αλήθεια. Πρέπει να κάνουμε κάτι σκληρό από επιλογή. Τρέξιμο θες. Θες ice bath. Θες πάλι. Πρέπει να βάζεις δύσκολα challenges στον εαυτό σου καθημερινά. Δεν θα πω άλλα για αυτό το θέμα, γιατί δεν είμαι και ειδικός. Απλά λέω τη δικιά μου εμπειρία, έτσι. Αν όμως ταυτίζεστε με αυτά που είπα, μπορούμε να το συνεχίσουμε. Εγώ είμαι μέσα, να ξέρετε. Και το βασικότερο που ξέχασα να πω είναι το πόσο σημαντικό είναι να μην επηρεάζεσαι από πράγματα που δεν μπορείς να ελέγξεις. Αλλά μόλις πιάσεις το νόημα, αλλάζει όλη η κοσμοθεωρία σου. Πραγματικά. Παιδιά, αυτό με την αστυνομία, το έχετε κι εσείς. Εγώ εδώ και πολλά χρόνια είμαι τελείως νόμιμος. Δηλαδή, παλιά οδηγούσαμε χωρίς δίπλωμα. Αλλά ακόμα μου έχει μείνει αυτό το πράγμα που όταν βλέπω αστυνομία, ξέρεις, δεν γουστάρω και πολύ. Το έχω μόνο εγώ αυτό. Ξέρεις, πάντα λέω, όχι, θα μας σταματήσουν τώρα και.